Ακόμα και το μεγαλύτερο ταξίδι ξεκινάει με ένα απλό βήμα. Έτσι είναι, δάσκαλε. Να δούμε πού θα βρω να πληρώσω τα δίδακτρα του μικρού αυτό το μήνα. Το μυαλό σου είναι μια λίμνη ήρεμη και οι σκέψεις σου πετάνε βότσαλα. Λύγει και η ασφάλεια του αυτοκινήτου την Παρασκευή. Όταν ανάβεις μια λάμπα για κάποιον, φωτίζεις και το δικό σου μονοπάτι. Αχα. Λες να βρει η γυναίκα μου το κολλιέ που πήρα στη γραμματέα μου. Ο δάσκαλος ανοίγει την πόρτα. Ο μαθητής όμως μπαίνει μόνος του. Κλείδωσα το αυτοκίνητο ή πάλι το άφησα ανοιχτό. Σ' απασχολεί κάτι? Πώς το κατάλαβες, Σοφέ Γέροντα? Τι πώς το κατάλαβα? Κάθε φορά που σου λέω κάτι, βγαίνουν γράμματα από κάτω σου. Και έχω και το λάπτοπ μέσα στο πορτμπαγκάζ. Πώς είπες, δάσκαλε, ότι λέμε τον άντρα στα γαλλικά? Ομ. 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 Ομ.